Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σε όλους. Τι είναι το κάπνισμα πίπας, πώς καπνίζουμε μία πίπα, για ποιους είναι το κάπνισμα πίπας? Ερωτήματα τα οποία έχω προσπαθήσει να απαντήσω σε προηγούμενα μου βίντεο. Δεν ξέρω αν το έχω καταφέρει απόλυτα. Μέσα από αυτό το βίντεο όμως θα κάνω μία ακόμα προσπάθεια να δείξω τι είναι το κάπνισμα πίπας και για ποιους είναι το κάπνισμα αυτό. Καταρχάς εδώ υπάρχει μία παρεξήγηση όταν λέμε καπνίζουμε μία καπνοσύρικα. Η λέξη καπνίζω, κάπνισμα, αμέσως το μυαλό πάει στο τσιγάρο. Καπνίζω ένα τσιγάρο, άρα είναι ίδιο με το καπνίζω μία πίπα, σου λέει ο άλλος. Καπνός στο τσιγάρο, καπνός και στην πίπα. Ας ξεχάσουμε όμως αυτή τη ρημάδα λέξη για λίγο, αυτή την αντιστοιχεία του καπνίσματος μιας πίπας με ένα τσιγάρο. Στην προσπάθειά μου να πετύχω αυτό θα δείξω πως καπνίζω εγώ μία καπνοσύρικα. Όταν κάθομαι αναπαυτικά στο σπίτι ή σε ένα παγκάκι ή βολτάροντας έξω σε ένα πάρκο, ανάβω την πίπα μου και ξεκινάω ένα ταξίδι με το μυαλό. Παρέα μαζί μου στο σημερινό μου ταξίδι έχω την αγαπημένη μου σκοτσέζικη Rat Race που αγόρασα από ένα ταξίδι μου στο Εδιμβούργο και έναν καπνό Capstan Original Navy Cut. Βρίσκομαι στη Νέα Κρίνη, Καλαμαριά Θεσσαλονίκης, εδώ στην Μαρίνα Αρετσούς ή Ψαρολίμανο όπως το λέω εγώ, επειδή εδώ βρίσκονται αραγμένα τα ψαροκάικα της περιοχής. Κατά το παρελθόν η περιοχή δεν είχε παρά μόνο βάλτους. Όταν με τη μικρασιατική καταστροφή ήρθαν πρόσφυγες, η περιοχή άρχισε να παίρνει ζωή και η αλληλεία ήταν μία από τις κύριες δουλειές των ανθρώπων τότε. Ο προπάπους μου είχε έρθει από το Μάλτεπε της Μικράς Ασίας, ψαράς. Ο παππούς μου από μικρός έμαθε επίσης την δουλειά αυτή. Έχοντας ένα μικρό ψαροκάικο, πήγαινε καθημερινά για ψάρεμα με τον πρώτο του γιο, τον 14χρονο τότε πατέρα μου. Έχω δει παλιές φωτογραφίες για το πώς ήταν αυτό το ψαρολίμανο τότε, εκείνη την εποχή. Έχω δει και φωτογραφία εκείνου του μικρού ψαροκάικου που είχε ο παππούς. Βέβαια εγώ δεν είχα προλάβει να το ζήσω εκείνο το καΐκι. Για την ακρίβεια ούτε τον παππού μου θυμάμαι καλά. Αποσύρθηκε από το ψάρεμα όταν αποσύρθηκε βεβαιασμένα και από την ζωή. Αυτό όμως που θυμάμαι είναι ένα μεγαλύτερο ψαροκάικο που είχε φτιάξει ο πατέρας μου και το δούλευε μόνος του πλέον χωρίς τον παππού Γιώργο. Το είχε φτιάξει λίγο μετά αφότου είχα γεννηθεί εγώ. Ίσως αυτός να ήταν και ο λόγος που το καΐκι το βάφτισε με το όνομα Γιωργάκης. Με τα παιδικά μου μάτια το καΐκι φαινόταν πελώριο και όταν ήμουν επάνω στην πλώρη του ένιωθα πως ήμουν επάνω στο δικό μου καΐκι που έχει το δικό μου όνομα. Ούτε δημοτικό δεν πήγαινα όταν ο πατέρας μου πήγαινε για ψάρεμα και με έπαιρνε μαζί του. Έδαινε, θυμάμαι, με σκηνή τον πάσαλο της τιμονιέρας ώστε να πηγαίνει ευθεία το καΐκι και εγώ ακουμπούσα το τιμόνι στην πρίμνη νιώθοντας ότι εγώ το τιμονεύω και άρα ήμουν εγώ ο καπετάνιος του καΐκιου αυτού. Θυμάμαι πόσο βαρετό ήταν όταν έσβηνε την μηχανή μέσα στο πέλαγος και έριχνε την άγκυρα με σκοπό να μαζέψει τα δίχτυα. Για να μην βαριέμαι, ο πατέρας μου πριν αρχίσει το μάζεμα των διχτυών γέμιζε έναν κουβά με θαλασσινό νερό και έβαζε μέσα 3-4 ζωντανά ψάρια ώστε να παίζω με δάφτα για τελείωτες ώρες μέχρι να έρθει η ώρα της επιστροφής. Τι να πρωτοθυμηθώ, τις γλαρομαχίες, όταν πετούσα δηλαδή ψάρια μέσα στη θάλασσα και βουτούσαν καμιά δεκαριά γλάρι προς τη θάλασσα για το ποιος θα τα πρωτοπιάσει. Τις καβουρομαχίες, όταν έβγαζα μερικά ζωντανά καβούρια μέσα από έναν άλλο κουβά και τα έβαζα να μαλώνουν μεταξύ τους. Αυτά τα φουκαριάρικα πάλευαν να ξεφύγουν, αλλά εγώ νόμιζα πως έδιναν παράσταση μονομαχίας για μένα, για την πάρτι μου. Το καλύτερο από όλα ήταν όταν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας προς και από την περιοχή που ήταν ρηγμένα τα δίχτυα μας, τύχαινε να μας ακολουθεί κανένα δελφίνι. Ξετρελαινόμουν όταν το έβλεπα να μας ακολουθεί και έλεγα στον πατέρα μου να πάει γρηγορότερα ώστε να μην μας προφτάσει.
Όταν δε πλησιάζαμε κοντά στο ψαρολίμανο, εγώ έτρεχα μπροστά στην πλώρη και σκαρφάλωνα στην μύτη του καϊκιού, βλέποντας το λιμάνι να μας πλησιάζει και τον καλαμαριώτικο αέρα να φυσάει δυνατά επάνω μου. Το καΐκι, ο πατέρας, οι κουβάδες με τα ψάρια, τα καβούρια, τα δελφίνια, όλα ανήκουν πλέον στο παρελθόν. Η θέση που δέναμε το καΐκι μας στο λιμάνι είναι άδεια. Ο θαλασσινός αέρας είναι όμως ο ίδιος. Το ψαρολίμανο είναι εδώ, πιο βρώμικο πλέον. Το ίδιο όμως είναι εδώ και οι αναμνήσεις. Ανάβοντας μία πίπα σε αυτό το σημείο και κοιτάζοντας την θάλασσα, ζω ξανά και ξανά αυτές τις στιγμές και πάρα πολλές ακόμα. Λένε πως το κάπνισμα της πίπας είναι για τους καπετάνιους. Βλέπετε, όποτε γεμίζω την πίπα μου με έναν ωραίο καπνό, σε αυτό εδώ το σημείο, είμαι ξανά εκείνος ο μικρούλης καπετάνιος του καϊκιού με το όνομα Γιωργάκης.